Υπάρχουν μέρη σε αυτόν τον πλανήτη που δεν μπορείτε να επισκεφθείτε. Όχι επειδή είναι δύσκολο να τα προσεγγίσετε ή απαιτούν ειδικές άδειες. Όχι επειδή ο καιρός είναι κακός ή το μονοπάτι είναι κλειστό για την εποχή, αλλά επειδή οι κυβερνήσεις, η φύση, η ιστορία και σε ορισμένες περιπτώσεις οι άνθρωποι που ζουν εκεί έχουν καταστήσει τη θέση τους απολύτως σαφή. Μην έρθετε εδώ. Και αν έρθετε ούτως ή άλλως, μην περιμένετε να φύγετε με τον ίδιο τρόπο που φτάσατε. Τα νησιά σε αυτή τη λίστα είναι απαγορευμένα για λόγους που κυμαίνονται από θανατηφόρα βιολογία έως πυρηνική μόλυνση και άνθρακα. Ένα από αυτά χρησιμοποιήθηκε για δοκιμές βιολογικών όπλων και δηλητηριάστηκε τόσο καλά που τέθηκε υποκυβερνητική καραντίνα για 48 χρόνια. Ένα από αυτά έχει ένα φίδι για κάθε τετραγωνικό μέτρο γης. Ένα από αυτά ήταν το σημείο της μεγαλύτερης επίθεσης ζώων σε ανθρώπους που έχει καταγραφεί ποτέ. Και ένα από αυτά φιλοξενεί ανθρώπους που έχουν απομονωθεί πλήρως από την υπόλοιπη ανθρωπότητα για περίπου 60.000 χρόνια και έχουν καταστήσει σαφές ότι σκοπεύουν να παραμείνουν έτσι. Αυτά δεν είναι μέρη που είναι επικίνδυνα λόγω φήμης ή θρύλου. Είναι απαγορευμένα λόγω γεγονότων. Τεκμηριωμένα, μετρημένα, νομικά επιβαλλόμενα γεγονότα σχετικά με το τι συμβαίνει στους ανθρώπους που πηγαίνουν εκεί. Αυτά είναι τα 10 πιο επικίνδυνα απαγορευμένα νησιά στον κόσμο. Νησί Βόρειο Σέντινελ, Ινδία. Υπάρχει ένα νησί στον κόλπο της Βεγγάλης, περίπου στο μέγεθος του Μανχάταν, όπου μια κοινότητα ανθρώπων ζει σε πλήρη απομόνωση από την υπόλοιπη ανθρωπότητα για περίπου 60.000 χρόνια. Δεν έχουν καμία γνώση για τα κινητά τηλέφωνα, το διαδίκτυο, τις κυβερνήσεις, το νόμισμα ή οποιοδήποτε από τα συστήματα που ορίζουν τη σύγχρονη ζωή. Μιλούν μια γλώσσα που κανένας γλωσσολόγος δεν έχει καταγράψει ποτέ. Κανείς εκτός του νησιού δεν γνωρίζει το όνομά τους, τις παραδόσεις τους, τις πεποιθήσεις τους ή το πλήρες μέγεθος του πληθυσμού τους, ο οποίος εκτιμάται σε κάπου μεταξύ 50 και 400 ατόμων. Είναι γνωστοί στον έξω κόσμο ως οι Σεντινελέζοι και δεν θέλουν επισκέπτες. Το νησί North Sentinel βρίσκεται στην οροσειρά Άνταμαν που διοικείται από την Ινδία, περίπου 50 μίλια δυτικά των κύριων νησιών Άνταμαν. Η Ινδική κυβέρνηση κήρυξε το νησί και τα γύρω ύδατα εκτός ορίων το 1956 και ενίσχυσε σημαντικά αυτές τις προστασίες τις επόμενες δεκαετίες. Σήμερα, η προσέγγιση σε απόσταση 5 ναυτικών μιλίων από το νησί είναι παράνομη σύμφωνα με την Ινδική νομοθεσία. Ο νόμος δεν υπάρχει ως περιορισμός της ελευθερίας, αλλά ως αναγνώριση δύο ταυτόχρονων και εξίσου σοβαρών κινδύνων. Οι σεντινέλες θα σκοτώσουν ξένους που επιχειρούν επαφή και οι ξένοι μπορούν να σκοτώσουν τους σεντινέλες απλώς φτάνοντας. Οι Σεντινέζες δεν είχαν καμία έκθεση στις κοινές ασθένειες τις οποίες ο υπόλοιπος κόσμος ανέπτυξε ανοσία εδώ και αιώνες. Ένας απλός ιός κρυολογήματος που μεταφέρεται από έναν ξένο στο νησί θα μπορούσε να προκαλέσει μια επιδημία χωρίς φυσική αντίσταση για να τη σταματήσει. Ολόκληρος ο πληθυσμός θα μπορούσε να εξαλειφθεί από κάτι που μεταφέρει ένας επισκέπτης χωρίς να το γνωρίζει. Αυτό δεν είναι εικασία. Είναι αυτό που συνέβη σε απομονωμένους αυτόχθονες πληθυσμούς σε όλο τον κόσμο επανειλημμένα κατά την εποχή της ευρωπαϊκής εξερεύνησης. Η αντίδραση του νησιού στους ξένους έχει καταγραφεί με σαφήνεια. Οι υπερπτήσεις με ελικόπτερα μετά το τσουνάμι του Ινδικού ωκεανού του 2004, το οποίο υπήρχε η υποψία ότι έπληξε το νησί, δέχτηκαν βέλη που εκτοξεύτηκαν προς το αεροσκάφος. Ψαράδες που είχαν πλησιάσει πολύ κοντά δέχτηκαν επιθέσεις. Το Νοέμβριο του 2018, ένας Αμερικανός ιεραπόστολος, ονόματι John Allen Chau, πλήρωσε ντόπιους ψαράδες για να τον μεταφέρουν όσο το δυνατόν πιο κοντά στο νησί, επέμεινε να κατέβει στην ακτή παρά τις προειδοποιήσεις και σκοτώθηκε από τους Σεντινελέσες στην παραλία. Το σώμα του δεν ανακτήθηκε ποτέ. Το 2025, ένα άλλο άτομο εισήλθε παράνομα στο νησί και συνελήφθη κατά την επιστροφή του. Η Ινδική κυβέρνηση επέλεξε να μην ασκήσει δίωξη στους Σεντινελέζους για τη δολοφονία. Το νομικό πλαίσιο αναγνωρίζει ότι οι Σεντινελέζοι λειτουργούν εντός της δικής τους κυρίαρχης επικράτειας με κάθε εύλογο μέτρο, προστατεύοντας τους εαυτούς τους από εισβολές. Ο νόμος που απαγορεύει την προσέγγιση στο νησί δεν έχει σχεδιαστεί για να προστατεύει τους ξένους από τους Σεντινελέζους. Έχει σχεδιαστεί σε μεγάλο βαθμό για να προστατεύει τους Σεντινελέζους από τους ξένους. Το νησί Βόρειο Σέντινελ ίσως είναι το μόνο μέρος στη γη όπου ο μεγαλύτερος κίνδυνος δεν αφορά τον επισκέπτη, αλλά τους ανθρώπους που βρίσκονται ήδη εκεί. Ήλχαντα και η Μάντα Γκράντε, Βραζιλία περίπου 90 μίλια,
Ανοιχτά των ακτών του Σάο Πάολο στη Βραζιλία υπάρχει ένα μικρό νησί περίπου 43 εκταρίων. Από απόσταση μοιάζει με τα περισσότερα τροπικά νησιά. Πράσινο, πυκνό, ειρηνικό. Υπολογίζεται ότι υπάρχει μία χρυσή λογχοκέφαλη οχιά για κάθε τετραγωνικό μέτρο αυτού του νησιού. Το είδος δεν βρίσκεται πουθενά αλλού στη γη. Το Ήλχαντα και η Μάντα Γκράντε, γνωστό παγκοσμίως ως νησί των φιδιών, έγινε αυτό που είναι χάρη σε ένα γεωλογικό ατύχημα. Όταν η στάθμη της θάλασσας ανέβηκε στο τέλος της τελευταίας εποχής των παγετώνων, περίπου 11.000 χρόνια πριν, ένα τμήμα της παράκτιας γης της Βραζιλίας αποκόπηκε από την ηπειρωτική χώρα. Το είδος της οχιάς που βρισκόταν σε αυτή τη γη όταν χωρίστηκε απομονώθηκε. Χωρίς χερσαία θηλαστικά για κυνήγι, τα φίδια εξελίχθηκαν κατά τη διάρκεια χιλιετιών για να θυρεύουν αποδημητικά πουλιά που προσγειώνονται στο νησί για να ξεκουραστούν. Για να πιάσουν ένα πουλί αρκετά γρήγορα πριν προλάβει να πετάξει μακριά, το δηλητήριο εξελίχθηκε ώστε να είναι σημαντικά πιο ισχυρό και να δρά ταχύτερα από αυτό των συγγενών του ίδιου είδους στην ηπειρωτική χώρα. Η χρυσή κεφαλή λογχοειδούς φέρει δηλητήριο που εκτιμάται ότι είναι 3 έως 5 φορές πιο ισχυρό από αυτό των κεφαλών λογχοειδούς της ηπειρωτικής χώρας. Προκαλεί θάνατο ιστών στο σημείο του δαγκώματος, εσωτερική αιμορραγία, νεφρική ανεπάρκεια και εγκεφαλική αιμορραγία. Χωρίς θεραπεία, ένα δάγκωμα είναι πιθανό να αποβεί μοιραίο. Η θεραπεία απαιτεί αντίδοτο που δεν είναι διαθέσιμο σε ένα απομακρυσμένο νησί. Το πλησιέστερο νοσοκομείο απέχει ώρες με το πλοίο. Η βραζιλιάνικη κυβέρνηση έχει καταστήσει παράνομη την επίσκεψη στο νησί των φιδιών, εκτός από τους εγκεκριμένους επιστημονικούς ερευνητές και τα μέλη του βραζιλιάνικου ναυτικού, τα οποία συντηρούν το φάρο στην κορυφή του νησιού. Οι τελευταίοι γνωστοί μόνιμοι κάτοικοι του νησιού ήταν ένας φαροφύλακας και η οικογένειά του στις αρχές του 20ου αιώνα, οι οποίοι, σύμφωνα με τον τοπικό θρύλο, πέθαναν όταν φίδια μπήκαν στον φάρο από τα παράθυρα. Οι επιστήμονες που έχουν επισκεφτεί το νησί με άδεια περιγράφουν ένα τοπίο όπου τα φίδια είναι ορατά σχεδόν σε κάθε βήμα. Βρίσκονται στο έδαφος, στα δέντρα, στους βράχους και σκαρφαλώνουν στα τείχη του ίδιου του φάρου. Δεν υπάρχει μέρος του νησιού όπου ένας επισκέπτης δεν βρίσκεται, ανά πάσα στιγμή, πολύ κοντά σε ένα ζώο ικανό να τον σκοτώσει πριν προλάβει να φτάσει σε οποιαδήποτε μορφή ιατρικής περίθαλψης. Ο πληθυσμός των χρυσών λογχοκέφαλων εκτιμάται σήμερα σε 2.000 έως 4.000 άτομα. Ο περιορισμός των επισκεπτών από την βραζιλιάνικη κυβέρνηση χρησιμεύει επίσης για την προστασία του φιδιού, το οποίο χαρακτηρίζεται ως κρισίμως απειλούμενο. Το νησί καλύπτει ολόκληρη την εξάπλωση του είδους. Εάν συμβεί κάτι στο οικοσύστημα του νησιού, η χρυσή λογχοκέφαλος πάβει να υπάρχει. Νησί Γκρούιναρντ, Σκωτία. Το νησί Γκρούιναρντ είναι ένα μικρό οβάλ κομμάτι γης στον κόλπο Γκρούιναρντ στη δυτική ακτή της Σκωτίας. Έχει μήκος περίπου 2 μίλια και πλάτος 0,6 μίλια. Έχει καταπράσινους λόφους, άγριο γρασίδι και θέα στα σκωτικά υψίπεδα που, υπό οποιασδήποτε άλλες συνθήκες, θα το καθιστούσαν έναν ήσυχα όμορφο προορισμό. Το 1942 η Βρετανική κυβέρνηση αγόρασε το νησί για 500 λίρες και το μετέτρεψε σε χώρο δοκιμών βιολογικών όπλων. Στο πλαίσιο μιας επιχείρησης που ονομάζεται Επιχείρηση Χορτοφάγος, επιστήμονες από την ερευνητική εγκατάσταση του Porton Down ταξίδεψαν στον Γκρινάρ για να δοκιμάσουν την αποτελεσματικότητα του άνθρακα ως όπλου. Έφεραν 80 πρόβατα στο νησί, τα έδεσαν σε θέσεις γύρω από μια κεντρική περιοχή και πυροδότησαν βόμβες γεμάτες με σπόρια άνθρακα. Τα σπόρια διασκορπίστηκαν με τον άνεμο. Τα πρόβατα άρχισαν να πεθαίνουν μέσα σε 3 ημέρες, με αίμα να τρέχει από το σώμα τους καθώς η μόλυνση τα κατέστρεφε από μέσα. Οι δοκιμές επιβεβαίωσαν ότι ο άνθρακας λειτουργούσε ως όπλο. Οι επιστήμονες κατέληξαν στο συμπέρασμα ότι μια μεγάλη απελευθέρωση σπορείων πάνω από μια γερμανική πόλη θα την καθιστούσε ακατοίκητη για δεκαετίες. Το σχέδιο, το οποίο περιελάμβανε τη ρήψη ζωοτροφών με άνθρακα πάνω από γερμανικές γεωργικές εκτάσεις για να μολύνουν τα αποθέματα τροφίμων, είχε προετοιμαστεί αλλά δεν χρησιμοποιήθηκε ποτέ, καθώς ο πόλεμος γύρισε υπέρ των συμμάχων. Όταν οι επιστήμονες έφυγαν από τον Γκρούιναρντ, άφησαν πίσω τους κάτι που δεν μπορούσαν να αφαιρέσουν. Τα σπόρια του άνθρακα είναι εξαιρετικά ανθεκτικά. Σε αντίθεση με τα ίδια τα βακτήρια, τα σπόρια μπορούν να επιβιώσουν στο έδαφος για δεκαετίες ή και περισσότερο. Οι προσπάθειες καύσης και επεξεργασίας που έγιναν κατά τη διάρκεια και μετά τον πόλεμο δεν τα αφαίρεσαν. Το νησί τέθηκε σε επαόριστον καραντίνα.
εγκαταστάθηκαν προειδοποιητικές πινακίδες γύρω από τις παραλίες του. Για 48 χρόνια, κανείς δεν επιτρεπόταν να αποβιβαστεί στο νησί Γκρουινάρντ. Το 1981, μια σκιώδης ομάδα που αυτοαποκαλούνταν Dark Harvest Commandos ξεκίνησε μια εκστρατεία πίεσης κατά της κυβέρνησης. Συνέλεξαν χώμα από τον Γκρουινάρντ, επιβεβαίωσαν ότι περιείχε ακόμα άνθρακα και άφησαν δείγματα στο Porton Down και σε ένα συνέδριο του Συντηρητικού Κόμματος στο Blackpool ως προειδοποίηση. Η ενέργεια αυτή επέβαλε το ζήτημα στην κοινή γνώμη και τελικά οδήγησε την κυβέρνηση να ξεκινήσει μια σοβαρή προσπάθεια απολύμανσης το 1986. 280 τόνοι διαλύματος φορμαλδεού δυσαρεωμένου σε θαλασσινό νερό ψεκάστηκαν σε κάθε εκτάριο του νησιού. Το πιο μολυσμένο επιφανειακό στρώμα του εδάφους αφαιρέθηκε και απορρίφθηκε. Τα πρόβατα επανεισήχθησαν και παρέμειναν υγιεί. Το 1990 η κυβέρνηση κήρυξε τον Γκρουινάρ ασφαλές και αφαίρεσε τις προειδοποιητικές πινακίδες. Οι κληρονόμοι των αρχικών ιδιοκτητών το αγόρασαν ξανά στην αρχική τιμή του 1942, των 500 λιρών. Το νησί είναι τεχνικά προσβάσιμο σήμερα, αλλά το ερώτημα κατά πόσον τα σπόρια του άνθρακα επιβιώνουν βαθιά στο έδαφος, που δεν έχει υποστεί ποτέ πλήρη επεξεργασία, σε ένα νησί που πέρασε 48 χρόνια ως ζώνη βιολογικού κινδύνου που έχει οριστεί από την κυβέρνηση, είναι ένα ερώτημα που οι επιστήμονες συνεχίζουν να συζητούν. Νησί Ράμρι, Μιανμάρ. Το νησί Ράμρι βρίσκεται στα ανοιχτά των ακτών της πολιτείας Ραχίν στη Μιανμάρ, χωρισμένο από την ηπειρωτική χώρα από ένα στενό πορθμό πλάτους περίπου 150 μέτρων. Είναι ένα μεγάλο νησί για τα δεδομένα αυτής της λίστας, που καλύπτει περίπου 1.350 τετραγωνικά χιλιόμετρα. Το μεγαλύτερο μέρος του καλύπτεται από βάλτο μαγκρόβιων δασών. Τον Ιανουάριο και τον Φεβρουάριο του 1945, το νησί Ράμρι έγινε ο τόπος αυτού που το βιβλίο Ρεκόρ Γκίνες έχει περιγράψει ως τη μεγαλύτερη καταστροφή που υπέστησαν οι άνθρωποι εξαιτίας ζώων στην καταγεγραμμένη ιστορία. Κατά τη διάρκεια του Δεύτερου Παγκοσμίου Πολέμου, οι Βρετανικές δυνάμεις υπό τον στρατηγό Σερ Βίλιαμ Σλιμ εξαπέλυσαν την επιχείρηση Ματαδόρ, μια αμφίβια επίθεση στο νησί Ράμρι για την κατάληψη μιας στρατηγικής αεροπορικής βάσης. Οι περίπου 1.000 Ιάπωνες στρατιώτες που υπερασπίζονταν το νησί περικυκλώθηκαν και αποκόπηκαν. Αρνούμενοι να παραδοθούν, προσπάθησαν να υποχωρήσουν μέσα από τους βάλτους μαγκρόβιων δασών για να φτάσουν στις Ιαπωνικές ηπειρωτικές δυνάμεις στην άλλη πλευρά. Οι βάλτοι φιλοξενούσαν μεγάλους πληθυσμούς κροκοδίλων αλμυρού νερού, τα μεγαλύτερα είδη ερπετών στη γη. Οι κροκόδιλοι αλμυρού νερού μπορούν να φτάσουν σε μήκος πάνω από 6 μέτρα και βάρος που υπερβαίνει τον 1 τόνο. Είναι κορυφαίοι θηρευτές στο περιβάλλον τους και κυνηγούν ενεργά θηράματα σημαντικά μεγαλύτερα από τους ίδιους. Το βάλτο μαγκρόβιον τη νύχτα, μέσα στο νερό, περιτριγυρισμένο από 1.000 οπλισμένους αλλά απελπισμένους και εξαντλημένους άντρες, ήταν μια ευκαιρία για τροφή που δεν θα συναντούσαν κανονικά οι κροκόδιλοι. Οι βρετανικές δυνάμεις που βρίσκονταν έξω από το βάλτο άκουγαν ήχους όλη τη νύχτα, τους οποίους οι αναφορές περιγράφουν ως κραυγές, πυροβολισμούς και το χτύπημα μεγάλων ζώων. Μέχρι το πρωί, από τους περίπου 1.000 Ιάπωνες στρατιώτες που είχαν εισέλθει στο βάλτο, λιγότεροι από 20 συνελήφθησαν αιχμάλωτοι από τους Βρετανούς. Η μοίρα των άλλων δεν έχει τεκμηριωθεί πλήρως. Κάποιοι πέθαναν από άλλες αιτίες κατά την υποχώρηση. Αλλά ένας σημαντικός αριθμός, σύμφωνα με τις αναφορές των παρόντων Βρετανών αξιωματικών, έπεσε θύμα κροκοδίλων κατά τη διάρκεια της νύχτας. Η καταχώρηση στο παγκόσμιο ρεκόρ Γκίνες περιγράφει το περιστατικό ως τη μεγαλύτερη επίθεση κροκοδίλου σε ανθρώπους που έχει καταγραφεί ποτέ. Ορισμένοι ιστορικοί έχουν αμφισβητήσει τους ακριβείς αριθμούς, δεδομένου του χάους του πολέμου και της δυσκολίας επαλήθευσης, αλλά το γενικό περίγραμμα του συμβάντος καταγράφεται σε στρατιωτικές αφηγήσεις και από τις δύο πλευρές. Το νησί Ράμρι σήμερα παραμένει κατοικημένο από μεγάλο αριθμό κροκοδίλων αλμυρού νερού. Οι βάλτοι μαγκρόβιων δασών είναι πυκνοί, δύσκολοι στην πλοήγηση και φιλοξενούν έντομα που μεταφέρουν ασθένειες εκτός από τους κροκόδιλους. Δεν είναι ένα μέρος που προσελκύει περιστασιακούς επισκέπτες και η άγρια ζωή που έκανε μια νύχτα του 1940, 5 ιστορικά, σημαντική δεν έχει γίνει λιγότερο επικίνδυνη τις δεκαετίες που ακολούθησαν. Νήσος Ποβέλια, Ιταλία, στη λιμνοθάλασσα της Βενετίας, σε κοντινή απόσταση με το καραβάκι από μια από τις πιο δημοφιλείς πόλεις στον κόσμο, υπάρχει ένα μικρό νησί που η Ιταλική κυβέρνηση έχει κρατήσει κλειστό για το κοινό εδώ και δεκαετίες.
Η Ποβέλεια δεν είναι κλειστή λόγω του άνθρακα ή των φιδιών ή των εχθρικών κατοίκων. Είναι κλειστή λόγω μιας ιστορίας ανθρώπινης ταλαιπωρίας, τόσο έντονης και παρατεταμένης, που έχει αφήσει το νησί με μια φήμη που διαρκεί πολύ μετά τα ίδια τα γεγονότα. Η πρώτη καταγεγραμμένη χρήση του νησιού ως τόπου απομάκρυνσης ανθρώπων από τη Βενετία ήταν τον 14ο αιώνα, κατά τη διάρκεια της Μαύρης Πανόλης. Καθώς η Πανόλη εξαπλωνόταν στην πόλη, οι βενετσιάνικες αρχές χρησιμοποίησαν την Ποβέλεια ως νησί καραντίνας, στέλνοντας εκεί θύματα Πανόλης και όσους ήταν ύποπτοι για μόλυνση για να ζήσουν και στις περισσότερες περιπτώσεις για να πεθάνουν, απομονωμένοι από τον υγιή πληθυσμό. Στο νησί σκάφτηκαν ομαδικοί τάφοι, μεγάλες ποσότητες σωρών κάηκαν. Το έδαφος του νησιού εκτιμάται ότι περιέχει τα λείψανα περισσότερων από 100.000 ανθρώπων που πέθαναν εκεί κατά τη διάρκεια των διαφόρων επιδημιών Πανόλης που συνεχίστηκαν σε πολλούς αιώνες. Το 1922 ιδρύθηκε στο νησί ψυχιατρική κλινική. Οι ασθενείς νοσηλεύονταν στην Ποβέλεια και θεραπεύονταν σύμφωνα με τις συνθήκες της πρώιμης ιδρυματικής ψυχιατρικής, κάτι που σε πολλές περιπτώσεις σήμαινε συνθήκες που σήμερα θα θεωρούνταν βαθιά απάνθρωπες. Το νοσοκομείο λειτουργήσε για 46 χρόνια πριν κλείσει το 1968. Τα κτίρια έκτοτε είναι άδεια, φθύροντας τον αλμυρό αέρα της λιμνοθάλασσας, ενώ η βλάστηση ανακτά σιγά σιγά το εσωτερικό. Η Ιταλική κυβέρνηση έχει επανειλημμένα επιχειρήσει να πουλήσει την Ποβέλεια ή να βρει μια αξιοποίηση για την ανάπτυξή της, αλλά ο συνδυασμός των νομικών επιπλοκών, της ιστορίας του νησιού και των πρακτικών προκλήσεων της οικοδόμησης σε γη, κορεσμένη με αιώνες οργανικού υλικού, έχουν δυσχεράνει αυτές τις προσπάθειες. Η πρόσβαση είναι επίσημα περιορισμένη. Ο τουρισμός φάντασμα το έχει καταστήσει στόχο μη εξουσιοδοτημένων επισκέψεων, καθεμία από τις οποίες κινδυνεύει να έρθει σε επαφή με δομικά κατεστραμμένα κτίρια που έχουν υποστεί φθορά χωρίς συντήρηση για πάνω από 50 χρόνια. Αυτό που κάνει την Ποβέλεια μοναδικά ανησυχητική ανάμεσα στα νησιά αυτής της λίστας δεν είναι μια συγκεκριμένη απειλή όπως το δηλητήριο, η ακτινοβολία ή τα βακτήρια που χρησιμοποιούνται ως όπλα. Είναι η πυκνότητα της ανθρώπινης τραγωδίας που συγκεντρώνεται σε ένα μικρό κομμάτι γης για πολύ μεγάλο χρονικό διάστημα. Το έδαφος κάτω από την Ποβέλεια είναι γεμάτο με ιστορία από την οποία το νησί δεν έχει ποτέ αφεθεί να ξεφύγει πλήρως. Ατόλι Μπικίνι, νήσι Μάρσαλ. Η Ατόλι Μπικίνι είναι ένας κοραλιογενής δακτύλιος 23 μικρών νησιών στον κεντρικό Ειρηνικό ωκεανό, περίπου σε ίση απόσταση μεταξύ Χαβάης και Αυστραλίας. Πριν από το 1946 ήταν μια σε μεγάλο βαθμό άγνωστη και όμορφη γωνιά του Ειρηνικού, όπου ζούσε μια μικρή κοινότητα περίπου 167 κατοίκων του Μάρσαλ, οι οποίοι ζούσαν εκεί για γενιές. Στη συνέχεια, οι Ηνωμένες Πολιτείες αποφάσισαν ότι χρειάζονταν ένα μέρος για να δοκιμάσουν πυρηνικά όπλα. Οι 167 κάτοικοι μεταφέρθηκαν στην Ατόλι Ρόγκερικ, ένα πολύ μικρότερο και λιγότερο έφορο νησί, και τους είπαν ότι θα μπορούσαν να επιστρέψουν μόλις ολοκληρωθούν οι δοκιμές. Μεταξύ 1946 και 1958, οι Ηνωμένες Πολιτείες πυροδότησαν 23 πυρηνικές βόμβες στην Ατόλι Μπικίνι. Οι δοκιμές περιελάμβαναν το Castle Bravo το 1954, το μεγαλύτερο πυρηνικό όπλο που πυροδότησαν ποτέ οι Ηνωμένες Πολιτείες, με απόδοση 15 μεγατόνων. Το Castle Bravo ήταν σημαντικά ισχυρότερο από το προβλεπόμενο. Η ραδιενεργός ακτινοβολία εξαπλώθηκε σε χιλιάδες μίλια του Ειρηνικού ωκεανού, μολύνοντας το πλήρωμα ενός ιαπωνικού αλλιευτικού σκάφους 80 μίλια μακριά, με ασθένεια ακτινοβολίας τόσο σοβαρή που ένα μέλος του πληρώματος πέθανε. Οι κάτοικοι των γειτονικών ατολών που δεν είχαν εκενωθεί υπέστησαν έκθεση σε ακτινοβολία που προκάλεσε μακροχρόνιες συνέπειες για την υγεία για δεκαετίες. Οι κάτοικοι της Ατόλης Μπικίνι δεν μπόρεσαν ποτέ να επιστρέψουν μόνιμα. Οι προσπάθειες επανεγκατάστασης στα τέλη της δεκαετίας του 1960 και του 1970 έληξαν, όταν οι δοκιμές επιβεβαίωσαν ότι το ραδιενεργό καίσιο 137 παρέμενε στο έδαφος σε επίπεδα που καθιστούσαν τα τρόφιμα που καλλιεργούνταν στο νησί μη ασφαλή για κατανάλωση. Οι Ηνωμένες Πολιτείες τελικά κατέβαλαν αποζημιώσεις στους κατοίκους της Ατόλης Μπικίνι και στους απογόνους τους. Τα νησιά παραμένουν σε μεγάλο βαθμό ακατοίκητα, ιδιοκτησίας ενός λαού που δεν μπορεί να ζήσει εκεί. Τα φυσικά στοιχεία των πυρηνικών δοκιμών παραμένουν. Η λιμνοθάλασσα περιέχει τα ναυάγια πλοίων που είχαν τοποθετηθεί εκεί ως στόχοι δοκιμών
Τώρα, στόλος φαντάσματα πολεμικών πλοίων που βρίσκονται στον πυθμένα όμορφα καθαρών νερών, σε ένα περιβάλλον που έγινε διάσημο από την κυβέρνηση των Ηνωμένων Πολιτειών για διαφορετικό λόγο από τους περισσότερους προορισμούς κατάδυσης. Οι δίτες επισκέπτονται τα νησιά υπό ελεγχόμενες συνθήκες. Οι επισκέπτες προειδοποιούνται να μην τρώνε τίποτα που καλλιεργείται στα νησιά. Το έδαφος παράγει τροφή που συσσωρεύει καίσιο σε επίπεδα που το ανθρώπινο σώμα δεν έχει σχεδιαστεί να μεταφέρει. Η ατόλη Μπικίνι είναι μνημείο παγκόσμιας κληρονομιάς της UNESCO. Είναι επίσης ένα ακατοίκητο νησί που αφαιρέθηκε από τους κατοίκους του, υπέστη πυρηνικές εκρήξεις για 12 χρόνια και στη συνέχεια προσφέρθηκε πίσω σε αυτούς τους ανθρώπους σε μια κατάσταση στην οποία εξακολουθούν να μην μπορούν να ζήσουν με ασφάλεια. Μιγιάκετζίμα, Ιαπωνία. Το Μιγιάκετζίμα είναι ένα ηφαιστειακό νησί στο αρχιπέλαγο Σίζου, περίπου 180 χιλιόμετρα νότια του Τόκιο. Περίπου 2.800 άνθρωποι ζουν σε αυτό. Διαθέτει ταχυδρομείο, σχολεία, πορθμιακή σύνδεση με την ηπειρωτική χώρα και αυτό που είναι σχεδόν σίγουρα η πιο ασυνήθιστη απέτηση για τους κατοίκους οποιουδήποτε μόνιμα κατοικημένου νησιού στη γη. Όλοι στο Μιγιάκετζίμα υποχρεούνται να έχουν πάντα μαζί τους μάσκα αερίων. Το κεντρικό ηφαίστειο του νησιού, το όρος Ογιάμα, εξερράγη καταστροφικά το 2000. Η έκρηξη απελευθέρωσε τεράστιες ποσότητες διοξιδίου του θείου, το οποίο είναι τοξικό για τον άνθρωπο σε υψηλές συγκεντρώσεις και προκαλεί αναπνευστική ανεπάρκεια σε αρκετά υψηλά επίπεδα. Ολόκληρος ο πληθυσμός των περίπου 3.800 κατοίκων εκενώθηκε. Παρέμειναν εκενωμένοι για 4,5 χρόνια. Όταν επιτράπηκε τελικά στους κατοίκους να επιστρέψουν το 2005, αυτό έγινε υπό συνθήκες που αναγνώριζαν τη συνεχιζόμενη πραγματικότητα της γεωλογίας του νησιού. Το όρος Ογιάμα συνεχίζει να απελευθερώνει διοξίδιο του θείου σε ποσότητες που κυμαίνονται απρόβλεπτα. Ένα δίκτυο αισθητήρων παρακολουθεί τα επίπεδα αερίου σε όλο το νησί. Όταν οι συγκεντρώσεις υπερβαίνουν τα ασφαλή όρια, ηχούν συναγερμοί και οι κάτοικοι υποχρεούνται να φορούν αμέσως τις μάσκες αερίων τους, όπου και αν βρίσκονται. Οι κάτοικοι που επέστρεψαν γνώριζαν ότι αυτή ήταν η κατάσταση. Επέλεξαν να επιστρέψουν ούτως ή άλλως. Κάποιοι είχαν ζήσει στο νησί για γενιές και το θεωρούσαν σπίτι τους με τρόπο που υπερέβαινε το συνεχιζόμενο ηφαιστειακό κίνδυνο. Άλλοι είχαν πρακτικούς δεσμούς με την αλληλεία και τη γεωργία στο νησί. Η σχέση τους με το ηφαίστειο είναι μια καθημερινή διαπραγμάτευση μεταξύ του να ανήκουν σε έναν τόπο και της επιβίωσης στον τόπο στον οποίο ανήκουν. Οι ξένοι επισκέπτες στο Μιγιάκετζίμα υποχρεούνται να φέρουν μαζί τους μάσκες αερίων, οι οποίες παρέχονται κατά την άφιξή τους. Αυτό δεν αποτελεί προφύλαξη για ακραίες περιστάσεις. Είναι συνήθις πρακτική σε ένα νησί, όπου ο αέρας μπορεί να γίνει επικίνδυνος οποιαδήποτε ημέρα, χωρίς σημαντική προειδοποίηση, επειδή το βουνό στο κέντρο του νησιού δεν έχει σταματήσει να κάνει αυτό που έκανε το 2000. Νησί Βοσροσντένια, θάλασσα Αράλης. Το νησί Βοσροσντένια βρισκόταν στη θάλασσα Αράλη για δεκαετίες, προσβάσιμο μόνο με βάρκα μέσω ενός από τα πιο απομακρυσμένα υδάτινα σώματα στην Κεντρική Ασία. Η Σοβιετική Ένωση το επέλεξε ακριβώς για αυτόν τον λόγο. Μεταξύ της δεκαετίας του 1930 και της κατάρρευσης της Σοβιετικής Ένωσης το 1991, το νησί Βοσροσντένια, του οποίου το όνομα μεταφράζεται ως νησί της αναγέννησης, χρησιμοποιήθηκε ως απόρριτη εγκατάσταση δοκιμών βιολογικών όπλων. Τα παθογόνα που δοκιμάστηκαν εκεί περιελάμβαναν άνθρακα, ευλογιά, πανόλη, βρουκέλωση και διάφορους άλλους παράγοντες που θεωρούνταν για χρήση σε βιολογικό πόλεμο. Οι δοκιμές περιελάμβαναν ζωντανά ζώα και, σε τεκμηριωμένες περιπτώσεις, διεξήχθησαν σε κλίμακα που το Σοβιετικό πρόγραμμα βιολογικών όπλων θεωρούσε προετοιμασία για ανάπτυξη μεγάλης κλίμακας σε καιρό πολέμου. Όταν κατέρρευσε η Σοβιετική Ένωση, οι επιστήμονες και το στρατιωτικό προσωπικό στις εγκαταστάσεις έφυγαν γρήγορα. Ορισμένα αποθέματα παθογόνων θαύτηκαν αντί να καταστραφούν σωστά. Δοχεία, εξοπλισμός και εργαστηριακά υλικά εγκαταλείφθηκαν στη θέση τους. Η ακριβής απογραφή του τι έμεινε πίσω και σε ποια κατάσταση δεν έχει ποτέ αποκαλυφθεί πλήρως από κανένα από τα διάδοχα κράτη. Η κατάσταση έγινε σημαντικά πιο περίπλοκη τις επόμενες δεκαετίες, λόγω μιας περιβαλλοντικής καταστροφής που δεν είχε καμία σχέση με τα βιολογικά όπλα. Η Αράλη, μία από τις 4 μεγαλύτερες λίμνες στον κόσμο στα μέσα του 20ου αιώνα, καταστράφηκε σχεδόν ολοσχερός από σοβιετικά γεωργικά αρδευτικά έργα που εκτρέψαν τα ποτάμια που την τροφοδοτούσαν. Στις αρχές του 21ου αιώνα, η Αράλη είχε συρρικνωθεί σε ένα κλάσμα του αρχικού της μεγέθους.
Το νησί Βοζροσδένια δεν είναι πλέον νησί. Τα υποχωρούντα νερά της Αράλης το συνέδεσαν με τη γύρω στεριά, μετατρέποντάς το από νησί σε χερσόνησο. Αυτό σημαίνει ότι η βιολογική μόλυνση από το σοβιετικό πρόγραμμα δοκιμών, ό,τι είναι θαμμένο εκεί και ό,τι έχει απομείνει στο έδαφος και στα ερείπια της εγκατάστασης, είναι πλέον προσβάσιμη με τα πόδια από την ηπειρωτική χώρα του Ουσμπεκιστάν. Η πλήρης εικόνα του τι υπάρχει στο έδαφος στη Βοζροσδένια και τι έχουν κάνει οι δεκαετίες ταφής και οι μεταβαλλόμενες περιβαλλοντικές συνθήκες στο θαμμένο υλικό δεν είναι δημόσια γνωστή. Αυτό που είναι γνωστό είναι ότι ένα από τα πιο εκτεταμένα προγράμματα βιολογικών όπλων στην ιστορία λειτουργήσε σε αυτό το κομμάτι γης για 60 χρόνια και οι άνθρωποι που γνώριζαν το πλήρες περιεχόμενό του έφυγαν βιαστικά. Νήσος Σούρτσεϊ, Ισλανδία. Στα ανοιχτά των νότιων ακτών της Ισλανδίας υπάρχει ένα νησί που δεν υπήρχε πριν από το 1963. Στις 14 Νοεμβρίου του ίδιου έτους ξεκίνησε μια ηφαιστειακή έκρηξη από τον πυθμένα της θάλασσας σε βάθος περίπου 130 μέτρων. Η έκρηξη συνεχίστηκε για 4 χρόνια, δημιουργώντας τελικά ένα νέο νησί από το συσσωρευμένο ηφαιστειακό υλικό. Μέχρι το τέλος της έκρηξης το 1967, το Σέρτσεϊ, που πήρε το όνομά του από το σκανδιναβικό πύρινο γίγαντα Σούρτρ, είχε έκταση 2,7 τετραγωνικά χιλιόμετρα και είχε υψωθεί πάνω από 150 μέτρα πάνω από τη θάλασσα. Οι επιστήμονες αναγνώρισαν αμέσως ότι το Σέρτσεϊ αντιπροσώπευε κάτι το εξαιρετικό. Ένα ολοκαίνουργιο νησί, εντελώς άγωνο κατά τη στιγμή της δημιουργίας του, όπου η διαδικασία του οικολογικού αποικισμού μπορούσε να παρατηρηθεί από την αρχή χωρίς την επιπλοκή οποιασδήποτε προηγούμενης βιολογικής ιστορίας. Φυτά, έντομα, πουλιά, θαλάσσια θηλαστικά και μικροοργανισμοί θα έφταναν και θα εγκαθίσταντο με την πάροδο του χρόνου και κάθε βήμα αυτής της διαδικασίας μπορούσε να καταγραφεί. Για να διατηρήσει την επιστημονική ακεραιότητα των όσων συνέβαιναν, η Ισλανδία περιόρισε την πρόσβαση στο Σέρτσεϊ ουσιαστικά από την αρχή. Μόνο επιστήμονες με εγκεκριμένους ερευνητικούς σκοπούς επιτρέπονται στο νησί. Η πρόσβαση των τουριστών απαγορεύεται εντελώς. Ο λόγος δεν είναι ο φυσικός κίνδυνος με την παραδοσιακή έννοια. Είναι βιολογικός. Ένας επισκέπτης που πατάει το πόδι του στο Σέρτσεϊ κουβαλάει σπόρους στα ρούχα του, μικροοργανισμούς στο δέρμα του και ξένο βιολογικό υλικό που θα μπορούσε να μολύνει την ίδια τη διαδικασία διαδοχής που υπάρχει για να καταγράψει το νησί. Ακόμα και ο μικρός αριθμός επιστημόνων που το επισκέπτονται υποχρεούται να ακολουθεί αυστηρά πρωτόκολλα για να ελαχιστοποιήσει ό,τι φέρνουν στο νησί. Η απαγόρευση στο Σέρτσεϊ είναι μοναδική μεταξύ των νησιών σε αυτή τη λίστα επειδή δεν αφορά πρωτίστως την προστασία των ανθρώπων από το νησί. Πρόκειται για την προστασία του νησιού από τους ανθρώπους. Συγκεκριμένα, από το βιολογικό υλικό που οι άνθρωποι μεταφέρουν παντού χωρίς να το αντιλαμβάνονται, το οποίο σε κάθε άλλο κομμάτι γης στη γη είναι απλώς μέρος του θορύβου υποβάθρου των οικοσυστημάτων που ήδη υπάρχουν. Στο Σέρτσεϊ, αυτός ο θόρυβος υποβάθρου είναι το πείραμα. Το νησί αποτελεί μνημείο παγκόσμιας κληρονομιάς της UNESCO από το 2008. Είναι επίσης ένα μέρος όπου η αυστηρή αντίληψη ότι η ανθρώπινη παρουσία διαφθείρει τα δεδομένα το έχει καταστήσει ένα από τα πιο αυστηρά ελεγχόμενα φυσικά περιβάλλοντα στον πλανήτη. Νησί, Νιχάου, Χαβάη, Ηνωμένες Πολιτείες, δεν είναι όλα τα απαγορευμένα νησιά σε αυτή τη λίστα απαγορευμένα λόγω όπλων, δηλητηρίου ή ηφαιστείων. Το Νιχάου, το δυτικότερο κατοικημένο νησί της Χαβάης, είναι απαγορευμένο επειδή οι άνθρωποι που ζουν εκεί έχουν επιλέξει και διατηρούν την ησυχία τους για περισσότερα από 160 χρόνια. Το Νιχάου βρίσκεται 18 μίλια νοτιοδυτικά του Καουάι και καλύπτει περίπου 70 τετραγωνικά μίλια. Αγοράστηκε το 1864 από την Ελίζαμπεθ Σίνκλερ, μια Σκοτσέζα κτηνοτρόφο γεννημένη στη Νέα Ζηλανδία, από το βασίλειο της Χαβάης για $10.000. Η οικογένεια Ρόμπινσον, απόγονη του Σίνκλερ, εξακολουθεί να το κατέχει. Οι περίπου 130 έως 170 κάτοικοι του Νιχάου είναι κυρίως ηθαγενείς της Χαβάης και πολλοί από αυτούς μιλούν τη χαβανέζικη ως πρώτη γλώσσα σε ένα μέρος όπου η επιβίωση της γλώσσας έχει διατηρηθεί σχεδόν εξ ολοκλήρου απομονωμένη από τον τουρισμό, την ανάπτυξη και την πολιτιστική αποδυνάμωση που επηρέασαν την υπόλοιπη Χαβάη. Δεν υπάρχουν ασφαλτοστρωμένοι δρόμοι στο Νιχάου. Δεν υπάρχει ηλεκτρικό ρεύμα από το κύριο δίκτυο. Δεν υπάρχουν ξενοδοχεία. Δεν υπάρχει πρόσβαση στο διαδίκτυο για γενική χρήση. Οι κάτοικοι ζουν σε μεγάλο βαθμό όπως ζούσαν εδώ
και γενιές με τον ιδιαίτερο χαρακτήρα της χαβανέζικης κουλτούρας που υπήρχε πριν από τον τεράστιο δημογραφικό μετασχηματισμό που ακολούθησε την κρατική υπόσταση και τον μαζικό τουρισμό. Η πρόσβαση ελέγχεται από την οικογένεια Ρόμπινσον, η οποία επιτρέπει μόνο στους κατοίκους του νησιού, τους προσκεκλημένους επισκέπτες, τους κυβερνητικούς αξιωματούχους και το στρατιωτικό προσωπικό. Επιτρέπονται πλέον μικρές περιηγήσεις με ελικόπτερο που προσγειώνονται σε συγκεκριμένες καθορισμένες παράκτιες περιοχές, αλλά η πρόσβαση στο κύριο χωριό και στις περιοχές της κοινότητας παραμένει περιορισμένη. Αυτό που αντιπροσωπεύει τον Νιχάου είναι ένα είδος νησιού απαγορευμένου από επιλογή και όχι από νόμο ή φυσικό κίνδυνο. Οι άνθρωποι που ζουν εκεί δεν έχουν εξαναγκαστεί σε απομόνωση. Το έχουν διατηρήσει, υποστηριζόμενοι σε μεγάλο βαθμό από τη δομή ιδιοκτησίας της οικογένειας Ρόμπινσον, ως τρόπο διατήρησης κάτι που τα άλλα νησιά της Χαβάης έχουν σε μεγάλο βαθμό χάσει. Το νησί μερικές φορές ονομάζεται απαγορευμένο νησί, όχι επειδή κάποιος κινδυνεύει εκεί, αλλά επειδή αποτελεί ένα από τα λίγα εναπομείναντα παραδείγματα μιας κοινότητας που έχει χαράξει μια σαφή γραμμή μεταξύ της ίδιας και του έξω κόσμου και της έχει επιτραπεί να διατηρήσει αυτή τη γραμμή άθικτη. Αυτά τα 10 νησιά δεν έχουν σχεδόν τίποτα κοινό εκτός από ένα πράγμα. Είναι μέρη όπου η φυσιολογική ανθρώπινη υπόθεση πρόσβασης, η ιδέα ότι αν μπορείς να φτάσεις κάπου φυσικά, μπορείς να πας εκεί, έχει απορριφθεί συγκεκριμένα και σκόπιμα. Κάποια έγιναν επικίνδυνα από τη φύση τους. Κάποια έγιναν επικίνδυνα από κυβερνήσεις που τα επέλεξαν για πειράματα που δεν ήθελαν να δει το κοινό. Κάποια προστατεύονται από ανθρώπους που ήταν εκεί πολύ πριν υπάρξει η έννοια των διεθνών ταξιδιών και οι οποίοι έχουν καταστήσει σαφές ότι σκοπεύουν να παραμείνουν ανενόχλητοι. Κάποια μας προστατεύουν από τον εαυτό τους. Κάποια προστατεύουν τους εαυτούς τους από εμάς. Το απαγορευμένο νησί είναι ένα συγκεκριμένο είδος τόπου. Όχι απλώς δύσκολο να το προσεγγίσεις. Όχι απλώς απομακρυσμένο. Συγκεκριμένα άρνηση. Και σε κάθε περίπτωση σε αυτή τη λίστα, η άρνηση υπάρχει για λόγους που, όταν τους κοιτάξεις καθαρά, είναι απολύτως λογική. Ποιο από αυτά τα νησιά σας κάνει πιο περίεργους για το πώς φαίνεται στην πραγματικότητα από μέσα? Αφήστε το στα σχόλια. Και αν θέλετε να συνεχίσετε να εξερευνάτε τα μέρη σε αυτόν τον πλανήτη που ο κόσμος έχει αποφασίσει να κρατήσει κλειστά, εγγραφείτε στο Parallel Facts. Θα συνεχίσουμε.